Καλησπέρα, παρουσιολογιώτε, πρόσωπε του Συνταγματικού Μητροπολίτη Καρπάθου, Άγιε Πατέρα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αναπληρωτά Περιφερειάρχα, κύριε Διοικητά του ΔΑΝ Καρπάθου και Ηρωικής Νήσου Κάσου, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης και φορέων. Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συμπατριώτες. Σήμερα στην καρδιά του Αυγούστου, στην περήφανη Κάρπαθο, εδώ που τα βουνά αγγίζουν τον ουρανό και οι πέτρες κουβαλούν ιστορία αιώνων, η μνήμη στέκεται δίπλα και μας καλεί σε σιωπηλή περισυλλογή. Θυμόμαστε την άλωση της πόλης τη στιγμή που τα τείχη έπεσαν, μα η ψυχή του γένου στάθηκε όρθια. Θυμόμαστε τον πόντο που ποτίστηκε με δάκρυα και αίμα. Εκεί που χιλιάδες Έλληνες έγιναν σπόροι θυσίας για να φυτρώσει ξανά η μνήμη στις καρδιάς μας. Απόψε εδώ, ανάμεσα σε φίλους και αδερφούς, υψώνουμε ένα αόρατο λάβαρο μνήμης. Κάθε όνομα που χάθηκε, κάθε φλόγα που έσβησε, γίνεται υπόσχεση. Υπόσχεση ότι δεν θα αφήσουμε ποτέ τη λύθη να κλέψει την ιστορία μας. Υπόσχεση ότι οι φωνές που χάθηκαν στα βουνά του Πόντου και στα τείχη της Βασιλεύουσας θα συνεχίσουν να ηχούν μέσα μας. Η απόψινή εκδήλωση είναι καρπός συνεργασίας και αγάπης για την ιστορία και τον άνθρωπο. Με βαθιά τιμή σας καλωσορίζουμε εκ μέρους των συνδιοργανωτών μας, της Αδερφότητας Ολυμπητών Ρόδου Ιβρικούς, της Αδερφότητας Ολυμπητών Αθηνών η Δήμητρα, του Συλλόγου Ποντίων Ρόδου Οδηγενής, του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών Ρόδου Άγιος Εφραίμ και της Ένωσης Πολυτέχνων Δωδεκανήσου. Η Αδερφότητα Ολυμπητών Ρόδου Ιβρικούς διαφυλάσσει την ιστορία, την παράδοση και την ενότητα των Ολυμπητών, φωτίζοντας αδιάκοπα το δρόμο που συνδέει το παρελθόν με το μέλλον μας. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή καλώ στο βήμα τον πρόεδρο της Αντώνη Μινά Κωστάκη για ένα σύντομο χαιρετισμό. Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, σας καλωσορίζω από καρδιά στην υποψηνή μας εκδήλωση, εδώ στο εκκλησιαστικό μέγαρο της Ευαγγελίστριας, στα Πηγάδια, στη πρωτεύουσα της Καρπάθου, ένα τόπο συνάντησης για όλο το νησί. Γιατί όπου και αν βρισκόμαστε στην Κάρπαθο, κουβαλάμε κοινές ιστορικές πληγές, κοινές ρίζες και μια κοινή ευθύνη. Να θυμόμαστε και να τιμούμε. Η απόψινή συνάντηση είναι αφιερωμένη σε δύο βαθιά χαραγμένες πληγές της ιστορικής μας μνήμης. Την άλωση της Κωνσταντινούπολης, στις 29 Μαΐου του 1453, από τα στρατεύματα του Μωάμεθ του Πορθητή και την γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, η οποία κορυφώθηκε στις 19 Μαΐου του 1919 με την απόβαση του Μουσταφά Κεμάλ Σαψούντα, οδηγώντας στο ξεριζωμό και το μαρτυρικό θάνατο 353.000 Ελλήνων ποντίων. Αυτές οι ημερομηνίες δεν είναι απλώς σταθμοί της ιστορίας. Είναι τραύματα που αφορούν, που μουραγούν ακόμα. Είναι μνήμες πόνου, αλλά και φλόγες πίστης, αντοχής και ελπίδας. Η πτώση της Κωνσταντινούπολης δεν σηματοδότησε μόνο το τέλος μιας αυτοκρατορίας. Σήμανε την αρχή μιας μακράς δουλείας, την προσπάθεια αλλίωσης της ταυτότητάς μας, την περιφρόνηση της γλώσσας, της πίστης και του πολιτισμού μας. Και εμείς, εδώ στα Δωδεκάνησα, που περάσαμε επί αιώνες από τα χέρια καταχυτών, γνωρίσαμε στο πετσί μας τις συνέπειες εκείνης της μέρας. Ο τόπος μας κουβάλισε τη δική του σταύρωση, μα δεν έσβησε ποτέ το καντίνι της ρωμιοσύνης, έμεινε αναμένο κόντρα στους ανέμους της ιστορίας, αλλά σαν φάρος μνήμης και αξιοπρέπειας. Η απόψινή μας εκδήλωση δεν γίνεται για να νοσταλγήσουμε μονάχα ένα παρελθόν πονεμένο. Γίνεται για να τιμήσουμε το φρόνημα, την αντοχή και την αδούλωτη ψυχή του Έλληνα. Την πίστη του πώς πάλι με χρόνια με καιρούς θα έρθει η δικαίωση. Ευχαριστούμε θερμά τα μέλη της αδερφότητάς μας στη Ρόδο που θα αντίσουν με μελωδίες νοσταλγικές την απόψινή βραδιά με τραγούδια της Κωνσταντινούπολης, γεμάτα περηφάνεια, μνήμη και συγκίνηση. Θερμές ευχαριστίες επίσης στο Σύλλογο Ποντίων Ρόδου Οδηγενής που συμμετέχει ενεργά γιατί η πόλη και ο Πόντος πορεύονται πάντοτε μαζί στη συλλογική μας συνείδηση, καθώς και στους άλλους διοργανωτές, τον Δήμο Καρπάθου, το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών Ρόδου, την Ένωση Πολυτέχνων Δωδεκανήσου και το Σύλλογο Ολυμπητών Πειραιά η Δήμητρα. Σήμερα έχουμε καθήκον να ξαναθυμηθούμε και να τιμήσουμε τις χιλιάδες αθώα θύματα της ποντιακής γενοκτονίας που βίωσαν τη φρίκη του ξεριζωμού, του διωγμού και της εξόντωσης. Ήταν ένα έγκλημα της ανθρωπότητας που δυστυχώς ακόμη παραμένει δίκως στην καθολική διεθνή αναγνώριση που του αξίζει. Η μνήμη της άλωσης και η μνήμη του Πόντου είναι αλληλένδετες, δύο ματωμένα κεφάλαια της ίδιας ιστορίας και μας καλούν να σταθούμε όρθιοι και ενωμένοι.
να διατηρήσουμε άσβεστη τη φλόγα της μνήμης, της αλήθειας και της δικαιοσύνης. Να συνεχίσουμε τον αγώνα όχι για εκδίκηση, αλλά για δικαίωση. Η Κωνσταντινούπολη έπεσε, μα η ψυχή του γένους δεν υποτάχθηκε. Αυτό το όρθιο φρόνημα είναι που κρατά ζωντανές και περήφανες τις μικρές μας πατρίδες. Όσο θυμόμαστε, όσο τιμούμε, όσο συνεχίζουμε, η Ρωμιοσύνη δεν χάνεται. Ας κρατήσουμε αυτή την υπόσχεση ζωντανή, όχι ως διεκδίκηση εδαφική, αλλά ως φλόγα πίστης, ιστορικής μνήμης και εθνικής αξιοπρέπειας. Εύχομαι από καρδιάς η απόψινή εκδήλωση να αποτελέσει ένα ακόμη κρίκο στη ζωντανή αλυσίδα της ιστορικής μας μνήμης. Να γίνει βάλσαμο για τη μνήμη και σπίθα για τη συνείδησή μας και να αγγίξει τις καρδιές όλων μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ξεχωριστή χαρά, καλώ στο βήμα τον πρόεδρο της Αδελφότητας Ολυμπητών Αθηνών η Δήμητρα, κ. Γιώργο Διακογεωργίου, που με το έργο και την αγάπη του στον τόπο κρατά ζωντανή τη φλόγα της παράδοσης και της ενότητας στην πρωτεύουσα. Πανωσολογιότατε, εδεσιμότατε, κύριε Δήμαρχε Καρπάθου, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, αγαπητοί εκπρόσωποι όλων των βαθμίδων της τοπικής αυτοδιοίκησης, αγαπητοί εκπρόσωποι των ενόπλων δυνάμεων, αγαπητοί εκπρόσωποι των λοιπών και τοπικών παροικιακών σωματείων της Καρπάθου, κύριοι πανεπιστημιακοί καθηγητές, αγαπητοί συμπατριώτες, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά γιορτάζουμε και χαιρετίζουμε την απόψινή μας βραδιά με τίτλο «Η πόλη σε άλλο», η οποία αποτελεί εκδήλωση τιμής και μνήμης για μια ιστορική στιγμή του ελληνισμού που δεν είναι άλλη από την άλωση της Κωνσταντινούπολης. Η πρώτη καθόλου επιτυχημένη αυτή μουσική εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε τον Ιούνιο του 2024 στον Ιερό Ναό Ταξιαρχών και Δωδεκανησίων Αγίων της αδελφότητάς μας Βρικούς στη Ρόδο, γέννησε την ιδέα, ύστερα από την παρότριση πολλών συμπατριωτών μας, να γίνει μεταφορά της και στην Κάρπαθο, ώστε να παρουσιαστεί και στο φιλόμουσο κοινό της γενέτειράς μας. Τα τραγούδια και τα ποίηματα και το όλο περιεχόμενο της εν λόγω παράστασης από καλύφανους Καρπάθιους και Πόντιους τραγουδιστές και τραγουδίστριες μεταφέρει μελωδικά την αγωνία, την απελπισία αλλά και την ανδρεία των Ελλήνων σε μια διαχρονική και ιστορική ταυτόχρονα διαδρομή αιώνων που ξεκινά από την άλωση της Βασιλεύουσας το 1453 και καταλήγει στην γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού που ξεκίνησε το 1914 από το καθεστώς των Νεότουρκων και συνεχίστηκε μέχρι το 1923 από τους Κεμαλικούς του Μουσταφά Κεμάλ. Η αδελφότητα Δήμητρα με περισσή συγκίνηση δέχτηκε την πρόταση να συμμετέχει μαζί με τη Βρικούς και τα υπόλοιπα ροδιακά σωματεία στη διοργάνωση της σημερινής βραδιάς. Θεωρούμε ότι μέσα από τέτοιου είδους εκδηλώσεις κρατάμε άσβεστη τη συλλογική και ιστορική μας μνήμη και τιμούμε τα εκατομμύρια των Ελλήνων που θυσιάστηκαν για την ελευθερία και τα ιδανικά τους. Ξεχωριστές ευχαριστίες οφείλουμε στον αγαπητό μας συμπατριώτη, πρώην έπαρχο Καρπάθου και ηρωικής νήσου Κάσου, κύριο Γιάννη Γεωργίου Μινατσή, ο οποίος υπήρξε όπως και στην περσινή αφιερωματική εκδήλωση με αναφορά στο μόλο του Διαφανείου που συνδιοργανώσαμε, ο κύριος εμπνευστής, σκηνοθέτης και συντονιστής και της απόψινής μας εμφάνισης. Με τις διαχρονικές πρωτοβουλίες που προσωπικά αναλαμβάνει και τις προτάσεις που καταθέτει για τη συνδιοργάνωση αφιερωματικών επαιτειακών εκδηλώσεων μέσω των θεσμικών Ολυμπίτικων φορέων, φωτίζονται και αναδεικνύονται στο ευρύ κοινό οι αθέατες αλλά και συνάμα λαμπρές στιγμές της ιστορίας του ελληνισμού και του τόπου μας. Τέλος, έχουμε την ανάγκη να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που παραβρίσκεστε σήμερα στη συλλογική μας αυτή προσπάθεια και να ευχηθούμε να μην ζήσει ξανά ο ελληνισμός στο μέλλον, τον κατατρεγμό, τον ξεριζωμό και τις φρικαλαιότητες όπως εκείνες που για αιώνες υπέστη από κάθε είδους επίδοξους εισβολείς και κατακτητές του. Σας ευχαριστώ. Ιδιαίτερη τιμή αποτελεί για μας η παρουσία και η σχεδόν μόνιμη στήριξη που μας παρέχει του αναπληρωτή της Περιφερειάρχης Ζωδίου Αιγαίου, ο κ. Απόστολος Ασπράκης, που δεν ξεχνά σίγουρα τον τόπο της καταγωγής των προγόνων του,
Θα ήθελα λίγο για το δικό του χαιρετισμό πριν ξεκινήσει η εκδήλωση. Καλησπέρα σας, Άγιοι Πατέρες, Δήμαρχε, Διοικητή της ΔΑΝ Καρπάθου, Προέδροι των Σωματείων, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μας να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση στη σημερινή εκδήλωση του Συλλόγου σας. Μια εκδήλωση η οποία αναδεικνύει και φυλάττει ιστορία, παράδοση και έθιμα του τόπου. Εμείς σαν Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, ο Γιώργος Χατζημάρχος, εγώ σαν αναπληρωτής, θεωρούμε δεδομένη την αρρωγή προς κάθε σας εκδήλωση. Ειδικά σήμερα είχαμε και ένα ευχάριστο νέο. Θα εγκριθεί το πρόγραμμα των περιπατικών πεδίων στη Σαρία, που παράλληλα με τα αναρχητικά τα οποία έχουμε εγκρίνει θα προσφέρουν αυτές οι εναλλακτικές πηγές τουρισμού, θα αποφέρουν πολλά ωφέλη στην τοπική κοινωνία. Επίσης, έχω υποσχεθεί και προχθές στην Όλυμπο ότι θα προσπαθήσω στο Περιφερειακό Συμβούλιο να περάσω αυτό το λεγόμενο γύρο του θανάτου, εκεί το δρόμο που έχετε, τον Περιφερειακό της Ολύμπου. Σας το υπόσχομαι ότι θα το φέρω σε πέρας. Να είστε καλά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο λόγος δικαιωματικά ανήκει στο Δήμαρχο της Καρπάθου, ο οποίος σήμερα φιλοξενεί την επαιτειακή αυτή εκδήλωση. Αγαπητοί συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, καλησπέρα σας. Απόψε, μέσα από τη μουσική και τον λόγο, θα ταξιδέψουμε πίσω σε δύσκολες και ηρωικές στιγμές της ιστορίας μας. Θα θυμηθούμε την άλωση της πόλης και τη γενοκτονία των Ποντίων. Στιγμές πόνου, αλλά και υπερηφάνειας, γιατί οι προγονείς μας στάθηκαν όρθιοι. Κράτησαν την πίστη και την ταυτότητά τους ζωντανή. Η μνήμη τους είναι χρέος μας. Όσο θυμόμαστε, δεν χάνονται. Όσο μιλάμε για αυτούς, συνεχίζουν να ζουν μέσα μας και να μας δείχνουν το δρόμο. Σας ευχαριστώ όλους που ήσασταν απόψε εδώ για να τιμήσουμε μαζί αυτούς τους ήρωες. Και πολλά συγχαρητήρια σε όλους που είχαν την έμπνευση και την επιμέλεια της διοργάνωσης. Σας ευχαριστώ. Πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα'ναι. Απαγγελία στίχων για την άλωση της πόλης, γραμμένη από το Γιάννη Μινατσί. Απαγγέλουν Γιάννης Μινατσής, Σοφία Βασιλαράκη, Βασίλης Νικολής. Του Μάη 29, ημέρα από Φράδα, εδάκρυσε και ντύθηκε στα μαύρα η Ελλάδα. Έπεσε το Βυζάντιο, των χριστιανών ο φάρος, του πόνου και της συμφοράς ασήκωτο το βάρος. Μαρμαρωμένε βασιλιά, η ώρα πλησιάζει, να ζωντανέψεις και να έρθεις, η μοίρα το προστάζει. Τουρκεύουν την Αγιά Σοφιά κι όλα τα μαγαρίζουν και τις καρδιές και τις ψυχές των χριστιανών ραγίζουν. Ένδοξη βασιλεύουσα του κόσμου σταυροδρόμη, ο Τούρκος αποφάσισε και δεν αλλάζει γνώμη. Μπλέξαμε με αιμοχαρί, τρελό και λαοπλάνο, με έναν επικίνδυνο θρασί ψευτοσουλτάνο. Έχουν υψώσει τις φωνές όλοι, οχτροί και φίλοι, Τούρκου ποδάρι μη σταθεί εις την ωραία πύλη. Με πίστη ακατάλητη και λογισμό ολόρθο, το ότι υπερμάχο θα ακουστεί σε εσπερινό και όρθρο. Ανάθεμα στους βέβυλους αρμόζει. Πρέπει να δούνε τον σταυρό στους τρούλους να δεσπόζει. Τα ιερά, τα όσια δεν θα τα βεβηλώσουν και ακριβά τις πράξεις τους θα πρέπει να πληρώσουν. Ηχείστε σήμαντρα ιερά, γλυκόλαλες καμπάνες, ως άλπιγγες να παίξετε της λευτεριάς πεάνες. Δικά μας συνταχώματα οι Τούρκοι που πατούνε και από τα γλυμόρια οι νεκροί θα ακούσουν και θα βγούνε. Να ανέβει ο αυτοκράτορας ξανά στο άλογό του, να πάει μπρος στην Παναγιά να κάνει το σταυρό του. Να πει «Τα σπήλα σάρατε» τον Τούρκο να πατήσει και η φωνή του να ακουστεί σ' Ανατολή και Δύση. Αυτοί οι τόποι ιεροί πάντοτε μας ανήκαν. Ήρθε η ώρα να γραφτεί ξανά εν τούτο νίκα. Εμπρός αδέρφια μια γροθιά απέναντι στον Τούρκο, σε αυτόν που έχει λάβαρο το αίμα και το βούρκο. Να μπούμε στην Αγιά Σοφιά, τα Άγια να σπαστούμε, τα όσια τα ιερά να υπερασπιστούμε. Να ανάψουμε στην Παναγιά παράκλησης λαμπάδα, να ξαναβρει ότι έχασε άδικα η Ελλάδα. Θεέ μη δείξεις στους εχθρούς άλλη μεγαλοσύνη, όχι άλλη ταπείνωση στη χριστιανοσύνη. Δεν θα δεχθούμε στο εξής τον Τούρκο ταραξία, να παίζει με την πίστη μας και την Ορθοδοξία. Αυτό μην το ξεχνάς ποτέ, ανόητε Σουλτάνε. Πάλι με χρόνια με καιρούς,
πάλι δικά μας θα είναι. Γιατί που δεν γελάει τους, αποδίδει η Ιλιάνα Δεκαιογεωργίου. Δεν γελάει δεις πως γελάει δούσες πώς μπορώ να πώς μπορώ να γελάιδω πως γελάιδουσα κόψαν τα φτερούδια μου κόψαν τα φτερούδια μου πήραν τη λανιά μας πήρανε την πόλη μας και την Αγιά Σοφιά μας κλαίει πίκρα η Παναγιά. Πάρθενη Ρωμανία, σε μετάφραση, διαβάζει η Μαρίνα Μιχαλή. Η Ρωμανία πάρθηκε, αλίμονο σε μας, βάη σε μας. Την πόλη πήραν Τούρκοι, πήραν του Ρίγα το θρονί, άλλαξε η αυθεντία. Μυρολογούν οι εκκλησιές, κλαίνε τα μοναστήρια. Και ο Άι Γιάννης ο Χρυσόστομος, κλαίει δερνοκοπιέται. Μην κλαις, Άι Γιάννη μου, και μη δερνοκοπιέσαι. Η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία πάρθηκε. Μα κι αν η Ρωμανία πέρασε, πάλι θα ξανανθήσει. Αυτές τις μέρες διαβάζει η Σοφία Βασιλαράκη. Αυτές τις μέρες διάβαζα δημοτικά τραγούδια για τα άθλα των κλεφτών και τους πολέμους. Πράγματα συμπαθητικά, δικά μας, γρικικά. Διάβαζα και τα πένθυμα για το χαμό της πόλης. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη.
και τη φωνή που εκεί που οι δυο εψέλναν, ζερβά ο βασιλιάς και δεξιά ο πατριάρχης, ακούστηκε και είπε να πάψουν πια. «Πάψτε, παπάδες, τα χαρτιά και κλείστε τα βαγγέλια. Πήραν την πόλη, πήραν τη Σαλονίκη». Όμως, εκείνο που με άγγιξε πιο πολύ ήταν το άσματο τραπεζούντιο με την παράξενη του γλώσσα και με τη λύπη των Γρεκών, των μακρινών εκείνων, που ίσως όλο πίστευαν πως θα σωθούν ακόμα. «Μα αλίμονο μοιραίων πουλήν από την πόλην έρθε, μέσω φτερούλην αθεχαρτήν περιγραμμένων, κι ουδέ συνάμπελον κουνέπ, μη δέσο περιβόλην, επίεν και εκόνεψεν, σου κυπαρίστηριζαν». Οι αρχιερείς δεν δίνανται ή δεν θέλουν να το διαβάσουν. «Σέρας Υιός γενίκασεν», αυτός που παίρνει το χαρτί και το διαβάζει και ολοφύρεται. «Σίτα να γνώθ, σίτα να κλαίει, σίτα να κρούει την κάρδιαν, να ηλεί εμάς και βάει εμάς, η Ρωμανία Πάρθεν». Πάρθεν η Ρωμανία, αποδίδει η Σοφία Βασιλαράκη και το μουσικό συγκρότημα του Συλλόγου Ποντίου Ρόδου. Να ηλεί εμάς και βάει εμάς η Τούρκ τεμπόλη επέραν. Να ηλεί εμάς και βάει εμάς η Τούρκ τεμπόλη επέραν. Επέραν το βασίλος καμ και λάεν η αφεντία. Επέραν το βασίλος καμ και λάεν η αφεντία. Μυρολογούν τα εκκλησιάς, λέγνε τα μοναστήρα. Μυρολογούν τα εκκλησιάς, λέγνε τα μοναστήρα. Κι Αγιάννης ο Χρυσόστομον κλαίει και δρανοκοπάται. Κι Αγιάννης ο Χρυσόστομον κλαίει και Μην κλαις, Αγιάννε μου, και μη δρανοκοπάσαι. Μην κλαις, Αγιάννε μου, και μη δρανοκοπάσαι. Η Ρωμανία επέρασεν, η Ρωμανία επάρθεν. Η Ρωμανία κι αν πέρασεν, ανθεί και φέρει κι άλλο. Μπήκαν στην πόλη οι εχθροί.
Αποδίδει χοροδία της αδερφότητας Ολυμπητών Ρόδου. Στις πόλεις στα τείχη. Στίχη Γιάννη Μινατσή. Διαβάζει η Μαρίνα Μιχαλή. Στις πόλεις στα τείχη, σιγεί το φτερούγισμα, πριν η αυγή ντυθεί με αίμα και καπνό. Χίλιοι καλόγεροι γονατίζουν με δάκρυα και ο βασιλιάς φοράει το φως σαν θρόνο. Στη σιγαλιά, πριν το σπαραγμό, η πόλη ψιθυρίζει. Δεν θα πέσω. Μια κραυγή σχίζει τη νύχτα στα δυο και το εάλο κελάει σαν φλόγα στην πέτρα. Άγγελοι θρηνούν στις στέγες της Αγίας Σοφιάς και οι καμπάνες χτυπούν χωρίς ανθρώπινο χέρι. Η μάνα Παναγιά μας κλαίει πάνω στα παιδιά της. Οι μάνες αγκαλιάζουν παιδιά και εικόνες. Οι στρατιώτες φιλιούνται με τον θάνατο. Και ο Κωνσταντίνος βασιλιάς, χωρίς βασίλειο, πέφτει. Πέφτει, αλλά δεν προδίδει. Πέρασαν αιώνες και ακόμη μυρίζει λιβάνι. Στις φλέβες του χρόνου ακόμη αντυχεί ο ψαλμός. Η πόλη δεν κάηκε. Απλώς κοιμάται με βλέμμα στραμμένο στο Βόσπορο. Στις ψυχές των απογόνων φυλάγει την καρτερία. Γιατί ό,τι άλλο με σπαθεί ανασταίνεται από τη μνήμη και την αγάπη.
Στου Βοσπόρου τα Ιονέρια. Αποδίδει ο Γιάννης Μινατσής. Του Βοσπόρου τα Ιονέρια κάτω απ' την Αγιά Σοφιά μια γερόντισσα στενάζει μπρος στην Παναγιά. Σώπα μάνα, πες μας για τη συμφορά. Στου Βοσπόρου τα Ιονέρια κάτω απ' την Αγιά Σοφιά ήρθε ένα σμυρνιό καράβι μαύρα τα πανιά. Σώπα μάνα, πες μας για τη συμφορά. Κάψανε τη Σμύρνη, πήραν τα Ιβάλι. Κάψανε τη Σμύρνη, πήραν τα Ιβάλι. Κλαίει όλη Μικρασία την καταστροφή. Σώπα μάνα, κάνε πάλι υπομονή. Αχ, Ανατολή, γη της Ιωνίας, γη ελληνική. Θα έρθουν πάλι στους αιώνες Αλεξάνδρου οι Μακεδόνες. Σώπα μάνα, κάνε πάλι υπομονή. Σώπα τζάνε, κάνε πάλι υπομονή. Σάντα Μάρμαρα της πόλης. Αποδίδει ο Νίκος Αναστασιάδης. Σάντα Μάρμαρα της πόλης βραμάν ο χαμάν. Σάντα Μάρμαρα της πόλης βραμάν ο χαμάν. Πού είναι στην στην Αγιά Σοφιά, που μες στην Αγιά Σοφιά, έτσι τα έχεις ταιριασμένα βραμάν ο χαμάν.
αποφάσεις να γίνω βραμάν ο προσκυνούν αγραμμάν ο χαμάν να έρχονται να προσκυνούν αγραμμάν ο χαμάν Ρούσες και Ρούσες και Η Σμύρνη μάνα καίγεται, αποδίδει ο Γιάννης Μινατσής. Παρακαλώ τον πατέρα Αμβρόσιο να μοιραστούμε το τραγούδι. Παρακαλώ, παρακαλώ. Ελάτε, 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 πάτερ, ελάτε. Επιμένω. Ξεκινώ εγώ. Εδώ είναι. Εδώ. Ξεκινώ εγώ. το βιος μας. Κι ο πόνος μας δεν έγεται, δεν γράφε το καημός μας. Ρωμιοσύνη, δεν θα ησυχάσεις πια, 10 χρόνια ζεις ειρήνη και 40 στη σκλαβιά. Ρωμιοσύνη, Ρωμιοσύνη, δεν θα ησυχάσεις πια, 10 χρόνια ζεις ειρήνη και 40 στη σκλαβιά. Η Σμύρνη μάνα χάνεται, τα όνειρά μας πάνε, στα πλοία όποιος πιάνεται, κι οι φίλοι τον χτυπάνε. Ρωμιοσύνη, Ρωμιοσύνη, δεν θα ησυχάσεις πια, 1 χρόνο ζεις ειρήνη και 30 στη φωτιά. Ρωμιοσύνη, Ρωμιοσύνη, δεν θα ησυχάσεις πια, 1 χρόνο ζεις ειρήνη και 30 στη φωτιά.
Χαμηλώσαμε τον τόνο, δεν πειράζει. Ευχαριστούμε πολύ, Πάτερ. Όλοι οι κοντραμπατζίδες, αποδίδει ο Γιάννης Δαΐς. Έλα, Γιάννη. Ευζωνάκια, αποδίδει η Ευγενία Διακογεωργίου. Στην πόλη για να πάνε Παναγιά.
μόναχο Γιώσο Κωνσταντής. Αποδίδουν ο Γιάννης Δαΐς και Γιάννης Μινατσής. Σημαίνει ο Θεός, σημαίνει γη. Αποδίδει ο Γιάννης Λεντάκης και η χοροδία της αδερφότητας Ολυμπητό Ρόδου. Λε σημαίνει ο Θεός, σημαίνει ο Θεός, σημαίνει γη. Σημαίνει ο Θεός, σημαίνει γη, σημαίνουν τα επουράνια, σημαίνουν τα επουράνια. Λε σημαίνει γη, σημαίνει γη Αγία Σοφιά. Σημαίνει γη Αγία Σοφιά, το Μέγα Μοναστήρι, το Μέγα Μοναστήρι. Λέμε με 400 σήμαντρα, με 400 σήμαντρα και 62 καμπάνες, και 62 καμπάνες. Λε κάθε καμπάνα και πάπας,
κάθε καμπάνα και παπάς, κάθε παπάς Κυριάκος, κάθε παπάς Κυριάκος. Λε ψάλι ζερβά, ψάλι ζερβά ο βασιλιάς. Ψάλι ζερβά ο βασιλιάς, δεξιά ο πατριάρχης, δεξιά ο πατριάρχης. Λέει κι απ' την πολύ, κι απ' την πολύ τη ψαλμουδιά, κι απ' την πολύ τη ψαλμουδιά, εσιοντανοί κολόνες, εσιοντανοί κολόνες. Λέ να μπουνε στο χερουβικό, να μπουνε στο χερουβικό, και να βγει ο βασιλέας, και να βγει ο βασιλέας. Λε φωνή τους ήρθε εξ ουρανού, φωνή τους ήρθε εξ ουρανού, κι απ' αρχαγγέλου στόμα, κι απ' αρχαγγέλου στόμα. Πάψετε το χερουβικό κι ας χαμηλώσουν τάγια. Παπάδες, πάρτε τα ιερά και εσείς κεριά σβηστείτε, γιατί είναι θέλημα Θεού η πόλη να τουρκέψει. Μοστείτε λόγο στη φραγιά να έρθουν 3 καράβια. Το ένα να πάρει το σταυρό και το άλλο το Βαγγέλιο. Το τρίτο, το καλύτερο, την Άγια Τράπεζά μας. Μη μας την πάρουν τα σκυλιά και μας τη μαγαρίσουν. Σώπασε κύρα δεσποινα, σώπασε κύρα δεσποινα, και μη πολύ δακρύζεις, και μη πολύ δακρύζεις. Λέ γιατί πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι με χρόνια με καιρούς, πάλι δικά μας θα'ναι, πάλι δικά μας θα'ναι. Εμείς δεν θέλουμε τζαμιά. Αποδίδει Ευγενία Διακογεωργίου και η χοροδία της αδερφότητας Ολυπητορόδου. Εμείς δεν θέλουμε τζαμιά, χοντζάδες να λαλούνε μάνα μου γλυκιά, χοντζάδες να λαλούνε της χώρας τα λαγιά.
έχει 300 σήμαντρα και 62 καμπάνες, μάνα μου γλυκιά, και 62 καμπάνες της χώρας Παναγιά. Που έχει 300 σήμαντρα και 62 καμπάνες, μάνα μου γλυκιά, και 62 καμπάνες της χώρας Παναγιά. Κάνει Μίνα Τσέ, μπορεί να μας κάνεις εισαγωγή για το επόμενο που θα ακούσουμε. Σήμερα ξύσαμε βαριές πληγές που άφησαν ανεξίτηλο το σημάδι τους στους λαούς μας. Την άλωση της πόλης και την γενοκτονία των Ποντίων. Το τραγούδι που ακολουθεί είναι ένα τραγούδι που δεν σβήνει τη μνήμη, αλλά ανοίγει δρόμο στη συμφιλίωση. Γιατί η μνήμη δεν ξεχνά, δεν εκδικείται, μα όμως κρατά άγρυπνη τη συνείδηση. Γιατί όταν οι λαοί μιλούν με νότες και όχι με όπλα, μπορούν να κοιτάξουν ο ένας τον άλλον κατάματα. Γιατί τα τραγούδια δεν έχουν σύνορα. Μες του Βοσφόρου τα στενά αποδίδει η χοροδία της αδερφότητας Ολυμπιτορόδου. Θέλω να προσθέσω εδώ κάτι, πριν ξεκινήσει η χοροδία. Το τραγούδι αυτό ήταν να το αποδώσει, να το τραγουδήσει ο Γιώργος Βασιλείου Πρωτόπαπας, αλλά λόγω ενός θλιβερού περιστατικού που συνέβη συγγενικού του προσώπου, δεν είναι εδώ μαζί μας σήμερα, αλλά αισθάνομαι την υποχρέωση να τον ευχαριστήσω, γιατί δέχθηκε να είναι μαζί μας απόψε, αλλά αυτοί οι λόγοι ανωτέρας βίας τον κράτησαν μακριά μας. Χριστό κι εγώ αλλά όμως
τη μαύρη θάλασσα να δακρύζει. Διαβάζει ο Γιάννης Μινατσής. Είδα τη μαύρη θάλασσα να δακρύζει και όταν οι μάνες που ξενυχτέθηκαν στο χώμα με μαντήλες από αλάτι και στάχτη, κρατώντας στα χέρια τους ονόματα που δεν πρόλαβαν να γεράσουν. Στα βουνά του Πόντου άκουσα τη λύρα να θρηνεί, ένα λαό που περπάτησε στην άκρη του κόσμου με την ιστορία καρφωμένη στο στήθος, όπως οι άγγελοι κρατούν τα Ευαγγέλια. Δεν πεθαίνει ό,τι τραγουδήθηκε, ούτε σβήνει το αίμα που έγινε ρίζα και άνθησε ξανά στις αυλές της Ρωμιοσύνης. Δεν είναι όλοι οι θάνατοι ίδιοι. Άλλοι σε σβήνουν και άλλοι σε κάνουν αθάνατο. Ήξεραν πως δεν συγχωρείται εύκολα όποιος κράτησε τη γλώσσα του, την πίστη του και τα κημητήρια των προγόνων του. Οι φωνές του χρέους και της ιστορίας δεν μίλησαν ποτέ άμεσα για την γενοκτονία των Ποντίων, αλλά που αν τους άφηνες ένα στίχο να περάσει στο σύνορο, θα σου έφερναν πίσω ένα λαό σώο, πληγωμένο μα όρθιο. Ό,τι δεν αναγνωρίστηκε μένει σαν πυρωμένο σίδερο στην καρδιά της ιστορίας. Αστερομάτα, πρόλογος. Διαβάζει η Μαρίνα Μιχαλή. Αστερομάτα. Η Αστερομάτα είναι ένα τραγούδι που μιλάει για την προσφυγιά και τον ξεριζωμό των Ποντίων. Ο όρος Αστερομάτα είναι ένας παραδοσιακός χαρακτηρισμός που χρησιμοποιούνται στη Σμύρνη για να περιγράψει τις γυναίκες με λαμπερά και εντυπωσιακά μάτια. Περιγράφει επίσης τα κορίτσια και τις γυναίκες του Πόντου και της Σμύρνης που βιάστηκαν, κακοποιήθηκαν και σφαγιάστηκαν με το πιο φρικτό τρόπο. Τι σημαίνει τζιβαέρι? Η λέξη προέρχεται από την τουρκική λέξη σεβαχίρ, που σημαίνει πολύτιμος λίθος ή πετράδι. Μεταφορικά λοιπόν, όταν λέμε τζιβαέρι, εννοούμε θησαυρέ μου. Το μήνυμα του τραγουδιού που ακολουθεί είναι ιδιαίτερα ηχηρό, αφού μιλά για τον ξεριζωμό, την απώλεια της πατρίδας και την αναζήτηση μιας καλύτερης ζωής. Η έμπνευσή του αντλήθηκε από την ιστορία του ποντιακού ελληνισμού, αναδεικνύοντας έτσι τη γενοκτονία και το ξεριζωμό των αδελφών μας Ποντίων. Αστερομάτα. Αποδίδει η Λιάννα Διακογεωργίου. Γλυκιά μου μάνα μη μου κλαις, μαύρα κι αν σου φορούνε το ξέθωρο το σώμα μου, φλόγες δε τον νικούνε τα χελιδόνια της φωτιάς, θάλασσες κι αν περνούνε του ρίζωμου τα χώματα, ποτέ δεν λησμονούνε. Αστερώματα μου μικρή, γύρε να σε φιλήσω, στα άγια σου τα δάκρυα, τα χείλη μου να σβήσω. Αστερώματα μου μικρή, γύρε μου να σε πιάσω, τα ξεχασμένα μου φτερά στερνά να ξαποστάσω.
ανάγνωση στίχων για την γενοκτονία των Ποντίων από τον Γιάννη Μινατσί. Βάστα γερά μη χάνεσαι ποντιακή ψυχή. Χορτάτη απογέματα πονείς, μαγαλινεύεις. Όταν θωρείς την ομορφιά που έχουν τούτα τα παιδιά, μες στη μεγάλη τους καρδιά λυγέσαι και χορεύεις. Βάστα γερά πατρίδα μου κι ας είσαι σκλαβωμένη. Μέσα βαθιά μου σε ποθώ, σε προσκυνώ και σ' αγαπώ. Κι όταν τραβώ τη δοξαριά, μια ελπίδα απομένει. Να ακούγεσαι πατρίδα μου σ' όλη την οικουμένη. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Λιούμε κι αρωθήμω, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ. Κι άλλον στη ζωή μ, σο πεγάδι μ συναυλή μ, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πλήνα. Δεν θάψα και νεσπαλά, τα ταφεία με χάσα. Δεν θάψα και νεσπαλά, τε με τέλτσανα στορώ. Όι, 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 και σο ψιόπο μ κουβαλώ. Τε με τέλτσανα στορώ. Όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ. Μίαν κι άλλον στη ζωή μ, σο πεγάδι μ συναυλή μ. Μίαν κι άλλον στη ζωή μ, σο πεγάδι μ συναυλή μ, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πλήνα. Οδηγενής ψυχομαχή, αποδίδει ο Γιάννης Λεντάκης. Οδηγενής ψυχομαχή, κυγείς τον έτρο μαζί. Εκεί πλάκα τον ανατριχιά, πώς θα τον εσκεπάσει.
σκεπάσει, πώς θα τον σκεπάσει. Γιατί από για που κοίταται λόγια δριωμένου λέει, λόγια δριωμένου λέει, ένα χαίνει εις πατήματα κι ο ουρανός κερκέλα, κι ο ουρανός κερκέλα, ανέβαινα στον ουρανό, να διπλωθώ να κάτσω, να διπλωθώ να κάτσω, να δώσω σείσμα του ουρανού, πως του έρκεψεν η πόλη, πως του έρκεψεν η πόλη. και την καλή σε πέραν. Και την καλή σε πέραν. Το λιονγκάλι όντα λόγος. Το λιονγκάλι όντα λόγος. Στρώνε και καβαλκεύνε. Στρώνε και
Το ποτάμι αποδίδει η Σοφία Βασιλαράκη. Πριν σε βρω, σε χάσα, μια στιγμή δεν ξέχασα. Το ποτάμι μάτωσε, η αγάπη δάκρυσε. Η ζωή μας όλη ένας ποταμός, αλλιώτικος Θεός που μας χωρίζει. Μια όχθη εδώ, στην άλλη το χεριό, σαν δάκρυ στον καιρό που με ορίζει. Η φωνή μου όλη έγινε κραυγή, το αίμα στην πληγή στο νου αφρίζει. Μια όχθη εδώ, στην άλλη το θεριό, σαν δάκρυ στον καιρό που με ορίζει. Μη μου λες γιατί γίνε ουρανός και γη, μες στα σκοτεινιά ποτίσέ μου τα κενιά. Πριν σε βρω, σε χάσα, μια στιγμή δεν ξέχασα. Το ποτάμι μάτωσε κι η αγάπη δάκρυσε. Σαν τον ναυαγό που δεν είσαι εδώ, που να βρω ουρανό και που πατρίδα. Μέσα στη βροχή σαν το τρελό σκαρί που σκίζει το νερό χωρίς ελπίδα. Νιώσε τη στιγμή πριν έρθει η αυγή, με μίσος και οργή σαν καταιγίδα. Σαν τον ναυαγό που δεν είσαι εδώ, που να βρω ουρανό και που πατρίδα. Μη μου λες γιατί γίνε ουρανός και γη, μες στη σκοτεινιά φώτισέ μου τα γένια. Πριν σε βρω, σε χάσα, μια στιγμή δεν ξέχασα. Το ποτάμι μάτωσε κι η αγάπη δάκρυσε. Το ποτάμι μάτωσε κι η αγάπη δάκρυσε. Θα ξεκινήσω μια βραδιά. Στίχη Γιάννη Μινατσή, διαβάζει η Μαρίνα Μιχαλή. Θα ξεκινήσω μια βραδιά να πάω στην Αγία Σοφιά, τη πόλη τη μεγάλη, να ξαναδώ και πάλι. Στο Βόσπορο, στο Γαλατά, να παροπίσω τα κλειδιά, να ηχήσουν οι καμπάνες της Λευτεριάς πεάνες, να γονατίσω ευλαβικά και φως να παίρνω από τα κεριά, μπροστά στην Άγια Πύλη, φιλώ το πετραχύλι. Να ζωντανέψει ο βασιλιάς, αν θέτης κόκκινης μιλιάς, να ανέβει στα λογό του, να κάμει το σταυρό του, να ανθίσει και της Παναγιάς γέλιο στα χείλη μονομιάς, να ακούσει το Βαγγέλιο της πίστης στο θεμέλιο. Τα άμφια τα ιερά στα χέρια να κρατούν ξανά ο Μέγας Ποιμενάρχης, του γένους ο Πατριάρχης. Με άρτο και με λειτουργιά να ζωντανέψουνε ξανά τα ψάρια στο τηγάνι, ο πόνος μας να γιάνει. Οι Τούρκοι και οι Αγαρινοί να φύγουν μιαν αργατινή, να μην ξαναγυρίσουν για να μας μαγαρίσουν. Θα τις κρατούμε ζωντανές, τις θύμησες παντοτινές, όλες μας τις ελπίδες, χαμένες μας πατρίδες. Πάλι με χρόνια με καιρούς, το λέει η καρδιά κι ο νους, πάλι δικά μας θα είναι. Και αυτό μην το ξεχνάνε. Κοράσιρε τραγούδαγε, που αποδίδει η Λιάννα Διακογεωργίου.
πράσινε πειραγέρας τη φωνή και πειραγέρας τη φωνή στα πέλαγα την πάει κι όσα καράβια τα ακούσαν κι όσα και πώς να αλλάξω το σκοπό να πω άλλο τραγούδι εγώ κι αν εγώ κι αν τραγουδίσα εγώ κι αν τραγουδίσα για έπεσε η πόλη, έπεσε. Ήρθε η ώρα να εγερθούμε τη υπερμάχο στρατηγό τα νικητήρια. Oh
να συγχαρούμε τους οργανοπαίχτες που είχαμε μαζί μας, που συνόδευσαν τραγούδια της Άλωσης, τον Γιάννη Λεντάκη στο Λαγούτο, τον Μικαέλ Μάγο στα Κανονάκια, τον Δημήτρη Σιμελίδη στην Ποντιακή Λύρα και τον Χρήστο Τοπιαρά στο Ταούλι. Και φυσικά την υπέροχη χοροδία μας με τον Γιάννη Μινατσί, τον Νίκο Αναστασιάδη, τον Γιάννη Λεντάκη, τον Δημήτρη Σιμελίδη, τον Γιάννη Νταΐ, τον Αντώνη Διακογεωργίου, τον Σταύρο Διακογεωργίου, τον Γιώργο Πρωτόπαπα, τη Σοφία Βασιλαράκη, την Ηλιάνα Διακογεωργίου και την Ευγενία Διακογεωργίου. Φτάνοντας προς το τέλος της απόψινής μας εκδήλωσης, θα ήθελα να καλέσω τον Γιάννη τον Μινατσί για τον καταληκτικό χαιρετισμό, ώστε να σφραγίσουμε μαζί τη βραδιά με ευγνωμοσύνη και συγκίνηση. Καθίστε. Βεβαίως. Είχα σκοπό να σε καλέσω εγώ, Πάτερ. Ναι. Λοιπόν, καθίστε λίγο. Καθίστε. Νομίζω ότι δεν κουράσαμε. Ήταν μια εκδήλωση στο μέτρο του δυνατού, γιατί είμαστε και ταλαιπωρημένοι αυτές τις μέρες, αλλά με δύο κουβέντες. Αυτή είναι η Κάρπαθος, αυτή είναι η Όλυμπος. Και επειδή βλέπω τον Μιχάλη τον Ζωγραφίδη απέναντι, δεν κυριαρχεί μόνο η λύρα, το λαούτο και η τσαμπούνα, γιατί σαν τα μάτια μας τα κρατάμε τα έθιμά μας και τα σεβόμαστε. Υπάρχει και άλλο κομμάτι. Και αυτό είναι και το νόημα αυτής της βραδιάς απόψε, ότι έχουμε τόσο έμψυχο υλικό που προσπαθήσαμε, Πάτερ, όλοι μαζί, άντρες και γυναίκες, χωρίς να είναι κανείς επαγγελματίας, να κάνουμε ένα σύνολο και να ακούσετε και να δείτε αυτά τα οποία ακούσατε απόψε. Θεωρώ ότι υποτιμήθηκε λίγο η εκδήλωση. Περίμενα ότι η αίθουσα θα ήταν γεμάτη και επειδή πάντα είμαι ειλικρινής, υπήρξαν δύο ηχηρές απουσίες και πρέπει αυτά να τα λέμε δημόσια. Και το λέω πατώντας πάνω σε αυτό που είδατε. Εσείς κρίνετε. Στεναχωριόμαστε γιατί δεν είναι εδώ απόψε ο Σεβασμιότατος. Τον εκπροσωπεί βέβαια ο πατέρας Μαναρουλάς, πάντα άξιος, φίλος, όπου το ζητήσαμε είναι παρόν και ο οποίος κοσμεί την Εκκλησία της Καρπάθου. Θα περίμενα να είναι εδώ ο Μητροπολίτης απόψε, γιατί μάλιστα είχαμε σχεδιάσει να πούμε και τη φήμη του. Επίσης, στεναχωριέμαι γιατί και η συνάδελφος δεν είναι εδώ απόψε. Η έπαρχος Καρπάθου. Δεν καταλαβαίνω τον λόγο. Όταν σε άλλες εκδηλώσεις, και καλά κάνουν, είναι παρόντες όλοι, ίσως να μην είχαν καταλάβει, εν πάση περιπτώσει, τι έκρυβε τούτη η βραδιά. Δεν θέλω να σας κουράσω όμως. Θέλω, πριν δώσω τον λόγο στον Πανωσιολογιότατο, να έρθει εδώ κοντά μας να απευθύνει ένα χαιρετισμό ένας αξιόλογος άνθρωπος, ένα νεαρό παιδί, ο οποίος υπηρετεί στην αστυνομία της Ρόδου και ο οποίος είναι πρόεδρος των Ποντίων της Ρόδου. Και κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Τον Οκτώβρη, γιατί και οι συνεργασίες παίζουν ρόλο, έτσι. Πρέπει να έχουμε και εξωστρέφεια. Απόψε λοιπόν είναι η Κάρπαθος, η Όλυμπος, αγκαλιά με τον Πόντο. Αυτό ήταν και το νόημα της βραδιάς. Η άλωση της Κωνσταντινούπολης και η γενοκτονία των Ποντίων. Ο Χρήστος ο Τοπκαράς, λοιπόν, ο οποίος είναι ένας θαυμάσιος άνθρωπος και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας κάνει τη τιμή να συμμετέχει και να είναι μαζί μας. Χρήστο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα όμορφα λόγια, με συγκινούν ιδιαίτερα. Αξιότιμοι επίσημοι, κυρίες και κύριοι, αυτή η εκδήλωση συνδέει τα Δωδεκάνησα, συνδέει την Κάρπαθο με τον Πόντο. Όλη την Ελλάδα μαζί την κλείσαμε σε μια εκδήλωση και να δώσουμε και τα συγχαρητήρια σε όλους όσους εργάστηκαν και μπροστά αλλά και πίσω από τις κάμερες για να είναι εφικτή αυτή η εκδήλωση που έγινε σήμερα. Το κομμάτι της γενοκτονίας, το θέμα της γενοκτονίας δεν είναι μόνο ποντιακό, είναι πανελλήνιο, είναι παγκόσμιο. Αυτό προσπαθούμε να φωνάξουμε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας
Και προσπαθούμε κάθε χρόνο, βήμα-βήμα, με όλα τα σωματεία και με αγαπητούς φίλους μη πόντιους από άλλα σωματεία, όπως καλή ώρα την Βρικούς. Και προσπαθούμε λοιπόν να φωνάξουμε όλο αυτό για τη γενοκτονία, το θέμα της γενοκτονίας ότι είναι παγκόσμιο. Προσπαθούμε να το φέρουμε και σε άλλα μεγάλα κοινοβούλια της Ευρώπης και είμαστε σε καλό δρόμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα Δωδεκάνησα, ευχαριστούμε τη Ρόδο, την Κάρπαθο που μας έχουν αγκαλιάσει όλα αυτά τα χρόνια. Ο Σύλλογος μας έχει δυνατή παρουσία στο νησί και από εδώ και πέρα μας συνδέει κάτι και θα μας συνδέσουν ακόμα πιο πολλά. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Μινατσί, να είστε σίγουροι ότι αυτή η εκδήλωση, αυτή η συνεργασία θα συνεχιστεί και θα μεγαλώσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, ο Δημήτρης ο Σιμενίδης στη Λύρα, που μας συγκίνησε απόψε. Και έχουμε και ένα πιτσιρικά, ο οποίος παίζει το κανονάκι, είναι μαθητής του Μουσικού Γυμνασίου Λυκείου, αν δεν κάνω λάθος, πρώτη τάξη Λυκείου, ο οποίος αναπληρεί το δάσκαλό του, γιατί ο δάσκαλος δεν μπόρεσε να έρθει, να είναι μαζί μας, και μας λέει, σας εμπιστεύομαι, ένα μικρό παιδί. Στην αρχή του λέω, καλά πώς. Λέει, πάρτε τον, δώστε τα τραγούδια. Ο μάγος ο Μικές. Τώρα για τις κόρες και για τα αγόρια εδώ, τα είπαμε, δεν χρειάζεται να πούμε άλλα, να μην σας κουράζω. Το Βασίλη τον Νικολή, τον πρόεδρο του Συλλόγου Αιμοδοτών της Ρόδου, ο οποίος καταλαβαίνετε ότι οι υπηρεσίες που προσφέρει είναι τεράστιες, γιατί το αίμα σώζει ζωές, και ο οποίος επιμελείται τα έντυπα, παρουσιάζει, είναι πάντα μαζί μας και τον ευχαριστούμε. Και άφησα τελευταίους τους δύο συλλόγους της Δήμητρας και της Βρικούντας, γιατί είναι και αυτό ένα μήνυμα, ότι όταν είμαστε ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Οι δύο λοιπόν σύλλογοι, μαζί με τους υπόλοιπους που αναφέρονται στο πρόγραμμα, αποφάσισαν να συσφίξουν τις σχέσεις και να κάνουν κοινές δράσεις. Πέρσι κάναμε ο Μόλος έχει τη δική του ιστορία, μια πολύ ωραία εκδήλωση. Φέτος είμαστε εδώ, έχουμε υγεία και παρουσιάσαμε αυτή την όμορφη εκδήλωση. Ευχαριστώ τον Αντώνη τον Κωστάκη και τον Γιώργο τον Διακογεωργίου για τη συνεργασία που έχουμε και τους υπόσχομαι ότι όταν είμαστε μονιασμένοι και έχουμε διάθεση να συνεργαστούμε, πολλά μπορούμε να πετύχουμε. Λοιπόν, να δώσω το λόγο στον πατέρα Αμβρόσιο να μας πει μια καλησπέρα και στη συνέχεια ο κύριος Καραγετιανός ζήτησε το λόγο και όποιος άλλος θέλει να πει δύο λόγια. Πάντως, κοιτάω το ρολόι μου τώρα, γιατί ακούγαμε και αυτό, ίσως από πικρή εμπειρία, πόσο θα κρατήσει η εκδήλωση, πόσο, γιατί πέρσι κουράσαμε, αλήθεια, τράβηξε πολύ. Κοιτάω το ρολόι μου, λοιπόν, αρχίσαμε περίπου 8 και είναι 9.30. Είχαμε πει 1,5 ώρα. 1,5 ώρα, είμαστε συνεπείς στην ώρα μας. Πάτερ, από εδώ ελάτε. Εντάξει. Αυτό είναι καλύτερο μικρόφωνο. Εντάξει. Σας μεταφέρω τις ευχές και την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, ο οποίος, λόγω του φόρτου του προγράμματος του Αυγούστου, όπως το γνωρίζετε όλοι, δεν κατάφερε σήμερα να βρίσκεται εδώ. Ξέρετε, πριν από πολύ καιρό έλαβα ένα τηλεφώνημα από τον αγαπητό πρώην έπαρχο Γιάννη Μινατσί. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα είχε γίνει μια τέτοια προετοιμασία, άψογη οργάνωσης, η οποία κρύβει πίσω της ατελείωτες πρόβες, ώρες ξενυχτιού μπορώ να φανταστώ, έτσι ώστε να έχουμε σήμερα το πανανθομολογουμένο σε αυτό υπέροχο αποτέλεσμα από την χοροδία και το λοιπό συγκρότημα. «Η πόλης εάλλο» έγραφε το πρόγραμμα απ' έξω, αλλά αυτή η πόλης μπορεί να αλώθηκε το 1453, όμως για τους γνωρίζοντες ιστορία και αυτούς που έχουν εντρυφήσει στους πραγματικούς εχθρούς του γένους μας, η πόλη αυτή πέρασε δια πυρός και σιδήρου πολλούς αιώνες πριν. Γιατί μπήκαν στην πόλη οι οχθροί, όπως ωραία μας το τραγούδισαν. Γιατί πάντοτε αυτό το γένος είχε εχθρούς και πάντοτε έψαχνε για τις λεγόμενες κερκόπορτες, οι οποίες έρχονται και κάνουν άνω κάτω της πόλης και το γένος. Γιατί άραγε?
Ακριβώς αυτό το επίκαιρο που είπε και ο πρώην έπαρχος, γιατί χάσαμε την κοινωνική μας συνοχή, γιατί χάσαμε την ενότητά μας ως λαός, γιατί αφήσαμε πίσω μας αυτά που μας ενώνουν και κοιτάμε μόνο αυτά που μας διχάζουν. Έτσι διαρκώς, εις τους αιώνες των αιώνων, αυτό το γένος έχει τις κερκόπορτές του, έχει τους εχθρούς του που καταφέρνουν να μπαίνουν και να αλώνουν πόλεις στους αιώνες των αιώνων. Όπως είπατε, αγαπητέ Γιάννη, όταν είμαστε ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Αυτό το λέμε και το ξαναλέμε όλοι μας, αλλά δυστυχώς το κρατάμε σαν ουτοπία, μη θέλοντας να το πράξουμε, να το κάνουμε πράξη, έτσι ώστε να δούμε τα αποτελέσματα αυτής της κοινωνικής συνοχής. Θα μου επιτρέψει να μακρηγορήσω λίγο, Γιάννη, και να πω ότι σήμερα η όλη εκδήλωση, εκτός από τον αγαπητό φίλο, τον Γιάννη Τολεντάκη, ο οποίος μόνος του με ένα λαούτο μπορεί να κρατήσει μια ολόκληρη χοροδία, και εγώ ως μουσικός από εκεί τα βλέπω αυτά, να με συγχωρήσει τον Ταούλη βεβαίως, αλλά ο Γιάννης και το λαούτο μπορεί ενίοτε να το κάνει Ταούλη για να κρατήσει το χρόνο της χοροδίας. Θέλω να πω ότι η συγκλονιστική στιγμή σήμερα, γιατί είχα σκοπό να ξεκινήσω από την αγαπητή Σοφία, την Αναστασιάδη, αλλά θα την αφήσω, δεν πειράζει, ξέρει την Βασιλαράκη, ξέρει η Σοφία, ήταν όταν τραγουδούσε η άγνωστή μου μέχρι σήμερα η Λιάννα Διακογεωργίου. Δεξιά λοιπόν ο Γιάννης την κοιτούσε με την αγωνία του παλιού, με την αγωνία αυτού που περιμένει να δει αν το μέλλον θα είναι ευίωνο, αν θα έχουμε συνεχιστές. Και από αριστερά την κοιτούσε η Σοφία, χτυπώντας το πόδι της από κάτω, με την εμπειρία της, έτσι ώστε να δει αν όλα είναι σωστά, έβικα και όπως πρέπει. Αυτή η σκηνή θα μου μείνει χαραγμένη στη μνήμη μου, γιατί ένα νέο παιδί όπως η Ηλιάνα, η οποία θα μου επιτρέψει να της πω ότι έχει μια περισσότερη άνεση από την ευγενεστάτη ευγενία δίπλα της, η οποία είναι πιο μετρημένη και κρατάει λίγο πίσω, έκλεψαν τη βραδιά και πιστεύω όλοι θα το ομολογήσετε μαζί μου. Αυτό το μέλλον, Γιάννη, που το κοιτάς με τόση αγωνία, πιστεύω ότι είναι λαμπρό. Έρχεται λαμπρό γιατί, όπως και εσύ το παρουσίασες, η Κάρπαθος, η Όλυμπος, έχει αυτά τα υπέροχα ταλέντα που τραγούδησαν μέχρι και την Αστερομάτα και θα μπορούσα να πω καλύτερα ακόμα και από την Eurovision, θα μου επιτρέψετε. Την ίδια γνώμη με εμένα έχει και ο κύριος Δήμαρχος, διότι δίπλα μου όλες αυτές τις ώρες σας κοιτούσε και αυτός με τον ίδιο θαυμασμό όπως σας κοιτούσαμε όλοι μας. Εμείς σας ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε σήμερα να βρίσκεστε εδώ. Όπως είπατε, η εκδήλωση δεν υποτιμήθηκε, Γιάννη. Η εκδήλωση απλά αφήνει τους ανθρώπους αδιάφορους, διότι έχουν χάσει τα ιδανικά τους. Λείπει πλέον αυτή η θύραθεν παιδεία, όπως λέγαμε, η οποία κάνει τον άνθρωπο να θυμάται τις αλυσμόνητες αυτές τις πατρίδες, να θυμάται από πού ήρθε και να θυμάται και να ελπίζει σε ένα πιο λαμπρό μέλλον. Ας έχουμε αυτή την κοινωνική συνοχή, ας γίνω γραφικός και να το ξαναπώ ότι αν όλοι είμαστε ενωμένοι μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Σας ευχαριστούμε για την υπέροχη εκδήλωση που μας χαρίσατε και εμείς θα είμαστε εδώ, ανοιχτή πρόσκληση, θα σας ξαναπεριμένουμε. Τώρα θα ξέρουμε τι θα περιμένουμε και θα είμαστε ακόμα καλύτερα προετοιμασμένοι. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Ευχαριστούμε για την παραχώρηση της αίθουσας. Θέλω να συμπληρώσω ότι ο Γιάννης Τολεντάκης πραγματικά είναι η ψυχή της όλης προσπάθειας. Μετρημένος, αθόρυβος, έμπειρος και με βαθιές ρίζες σε όλα τα επίπεδα. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, για τη συμπαράσταση, για τη συμμετοχή και έτσι να είναι ανοιχτές οι πόρτες του Δήμου όπως τις έχετε πάντα για να φιλοξενούνται και τέτοιες εκδηλώσεις. Τον Αποστόλη τον Ασπράκη, ο οποίος είχε υποχρεώσει να φύγει αλλά έμεινε μέχρι το τέλος και επειδή ο στρατός ποτέ δεν μιλάει με τα όπλα βέβαια, αλλά θα ήθελα τον κύριο Συνταγματάρχη πριν κλείσουμε μια καλησπέρα, ένα χαιρετισμό και να έρθει να κλείσει ο γιατρός μας. Έναν απλό χαιρετισμό, να σας ευχαριστήσω όλους σας για την παρουσία σας εδώ και να σας ευχαριστήσω και εσάς για την πολύ ωραία βραδιά, η οποία δεν ήταν μόνο μία μουσική βραδιά, ήταν μία βραδιά πολιτισμού, του πολιτισμού που έχουμε και της παράδοσης που έχουμε, που έχει ο τόπος μας εδώ.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ θα μου επιτρέψετε να πω εκ μέρους του Συλλόγου των Απανταχού Καρπαθίων ότι δοκίμασαμε, αγαπητέ μου Γιάννη, μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Μας έχει συνηθίσει σε εκπλήξεις τα τελευταία χρόνια, αλλά αυτή ήταν μια εξαιρετική προσπάθεια και θέλω να τονίσω ότι καταρχήν η όλη τεχνική υποστήριξη και η ηχητική ήταν άψογη, όπως επίσης και αυτό το τέλειο μέγαρο στο οποίο φιλοξενηθήκατε, πατέρα Αμβρόσιε. Είναι πραγματικά πολύ χαρά να βλέπουμε αυτό το τέλειο μέγαρο και αυτή την τέλεια ηχητική απόδοση αυτής της υπέροχης χοροδίας που μας δείχνει ακριβώς ότι η Κάρπαθος είναι παντού, είναι ενωμένη και τελικά να μην ξεχνάμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι η πατρίδα μας έχει υποστεί πάρα πολλές ταλαιπωρίες, η πατρίδα όμως είναι ενωμένη, η πατρίδα είναι έξω και από τα σύνορα τα σημερινά της χώρας μας, είναι ο Πόντος, είναι οι χαμένες πατρίδες, είναι η Κύπρος. Παντού έχουν γίνει γενοκτονίες, τις οποίες δεν πρέπει να τις ξεχνάμε, πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Η θερινή ραστόνη των ημερών αυτών δεν πρέπει να μας κάνει να ξεχνάμε ότι υπάρχει μια άλλη Ελλάδα, υπάρχει ένας πολιτισμός τον οποίο έχουμε πίσω μας και είμαστε υποχρεωμένοι εμείς να το διαφυλάξουμε και να το προσφέρουμε σαν μνήμη και παράδοση για τις νέες γενιές. Άρα λοιπόν σας συγχαίρω πάρα πολύ για όλη την επίπονη αυτή προσπάθεια που κάνατε. Μας προσφέρατε μια εξαιρετική βραδιά και είμαι βέβαιος ότι και του χρόνου θα έχουμε κάτι ξεχωριστό από εσάς και από τους δύο συλλόγους και κυρίως, Γιάννη, ακριβώς από σένα που είσαι ένας ρέκτης και μας βοηθάει να θυμόμαστε χαμένες πατρίδες και τα σύνορα της χώρας μας ότι είναι πολύ μακρύτερα από αυτά που είναι σήμερα. Και πάλι καλό βράδυ σε όλους. Το τελευταίο χειροκρότημα στον Βαγγέλη τον Καρακατσάνη και στον Θόδωρα τον Τραπεζαλίδη για τον ήχο, την ηχογράφηση, τη μαγνητοσκόπηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους εσάς που μας τιμήσατε απόψε. Φίλους, γνωστούς και συμπατριώτες. Να είστε καλά. Δεν γελά και την αγιάσω
μας κλαίει πίκρα η Παναγία.